Τι έχουμε? Δύο μαχαιριές. Μια στην πλάτη και μια στην καρδιά. Με το δεύτερο χτύπημα πέθανε καριά. Ποιο προηγήθηκε? Φνιδιάστηκε. Αυτό τον είχε πάντως. Ούτε φαγώθηκε, ούτε κόπηκε μουσαλίδι. Πρέπει να βρούμε το κομμάτι που λείπει. Ίσως πάνω του έχει DNA του δολοφόνου, ε? Το ψάχνει ο Χάρης. Ωραία. Πόση ώρα είναι νεκρή? 10 με 12 ώρες. Ο φόνος πρέπει να γίνει στο βράδυ, 7 με 9 περίπου. Μ' αρέσει η ακριβία σου. Λένια. Έχει απάνω της 150 ευρώ. Και μία κάρτα ανάληψης. Δωρεάν δρόσου. Δεν τη σκότωσαν για να τη ληστέψουν. Δεν υπάρχει τον ήχη πουθενά. Τι θα πει δεν υπάρχει? Ψάξε παντού. Σκάψε το χώμα. Ανάγκη, πάρε το χώμα στο εργαστήρι. Πρέπει να το βρούμε οπωσδήποτε. Αλλά πρώτα, πάρε αποτυπώματα από πατημασκές. Ρούσιο που πατάς. Συνάδελφε, τη μηχανή. Ποιος τη βρήκε? Αυτός με τη φόρμα. Έκανε τζόκινγκ ξημερώματα. Υπάρχει κάποιος άλλος που να είδε κάτι? Άλλοι δύο που έκαναν επίσης τζόκινγκ. Τους πήραμε τα στοιχεία και τους διώξαμε. Καλημέρα. Σας τη βρήκατε? Ναι. Εμείς που ερχόμαστε για τζόκινγκ, λίγο πολύ γνωριζόμαστε. Τουλάχιστον εξ όψεως. Το θύμα το γνωρίζετε? Ναι. Όχι βέβαια πως είχαμε κάποια ιδιαίτερη σχέση, αλλά ένα γεια το είχαμε. Χθες το βράδυ ήσασταν εδώ? Όχι, χθες το βράδυ δεν ήμουν εδώ. Ερχόταν πάντα μόνη της ή είχε και παρέα? Ποτέ μου δεν την είδαμε κανέναν. Νομίζω ότι αυτά είναι τα βήματα του Χασάπη. Πώς είσαι τόσο σίγουρος? Πάρε κοπακά και ζευγαράκια. Πάτησε πάνω στο αίμα της. Αν πας στο εργαστήριο θα δεις ότι έχω δίκιο. Ευχαριστώ. Το σκύλο της το βρήκατε? Το σκύλο της? Συνήθως ερχόταν με ένα σκύλο, ένα καταπληκτικό λυκόσκυλο. Όχι, δεν βρήκαμε κανένα σκύλο πουθενά. Όσο το σκέφτομαι μου κάνει εντύπωση πώς τολμήσαν και της επιτεθήκαν με ένα δυο σκύλο μαζί της. Μπορεί να ήρθε χωρίς το σκύλο αυτή τη φορά. Μπορώ να φύγω τώρα? Ναι, βέβαια. Δεν νομίζω να έχω κάποιο πρόβλημα. Τι πρόβλημα δηλαδή? Ξέρω εγώ, μήπως με θεωρείτε ύποπτο. Μην πανικοβάλλεστε. Αφήστε τα στοιχεία σας και μπορείτε να πηγαίνετε. Ναι. Δεν υπάρχει τον ήχη. Σε πει δεν υπάρχει. Ίσως το έσπασε κάπου αλλού. Ξαναψάξτε. Οκ. Α, βρήκαμε τον άντρα της. Λέγεται Νικήθας Δρόσος και δουλεύει στο αστεροσκοπείο. Δεν θα το συνιστούσα. Αλκοόλ με ερεμιστικά. Πριν μου πείτε τι να κάνω, βρείτε ποιος έσφαξε τη γυναίκα μου. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Κύριε Δρόσο, ειλικρινά λυπάμαι. Το πως νιώθετε ότι να το φανταστώ δεν μπορώ. Αλλά προς το παρόν δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Σε λίγο να προσέχει. Μην πηγαίνει για τρέξιμο χωρίς τον τρεζόρ.
Γερμανικός ποιμενικός. Και γιατί δεν τον πήρε μαζί της? Χτες τον πήγαμε στον κτηνίατρο. Θα τον έπαιρνε εκείνη απόψε. Πείτε μου κάτι, κύριε Δρούς. Είχατε καλές σχέσεις με τη γυναίκα σας? Είμαστε μαζί 16 χρόνια. 16 χρόνια τη λάτρευα. Εκείνη? Αν δεν μ' αγαπούσε θα είχε φύγει. Έτσι δεν είναι? Πόση διαφορά ηλικίας είχατε με τη γυναίκα σας? Εγώ 61, εκείνη 52. Συγγνώμη για την ερώτηση, αλλά είστε σίγουρος? Για την ηλικία της εννοώ. Ξέρω, μοιάζει το πολύ 35. Εγώ πάλι. Πώς κατάφερνε και διατηρούταν τόσο καλά? Μα δεν έχετε διαβάσει τα πονήματά της? Ούτε εγώ. Συγγραφέας? Διαιτολόγος. Και συγγραφέας. Υποτίθεται ότι ήξερε το μυστικό της νεότητας. Εμένα δεν μου το είπε ποτέ. Καημένη. Οριάννα. Τα βιβλία της είχαν επιτυχία? Δεν τη βλέπατε στην τηλεόραση? Είχε εμφανιστεί σχεδόν σε όλες τις πρωινές εκπομπές. Θα μπορούσαμε να έχουμε την ταυτότητά της. Συμβατική τίτλη, χωρίς καθόλου φαντασία. Για τις γυναίκες που απευθυνόταν μια χαρά μου φαίνεται. Η μόνη γυναίκα συγγραφέας που έγραφε την ηλικία της. Απόδειξε ότι δεν έλεγε ψέματα. Στα βιβλία της έχει γράψει ότι σπούδασε χημεία, βοτανολογία και διατολογία. Και κατέληξε να γράφει αυτές τις ανοησίες. Ανοησίες? Δεν ξέρω. Φαίνονταν πραγματικά νέα. Και η γιαγιά της το ίδιο και η μάνα της το ίδιο. Γονίδια και καλή ζωή. Απόφευγε τον ήλιο σαν το διάολο. Dorian Gray. Της το χάρισε μια φανατική αναγνώστριά της ως ένδειξη ευγνωμοσύνης. Της έστειλε δύο. Η Doriana κάπου χάρισε τον ένα. Ξέρετε σε ποιον το χάρισε? Όχι. Πείτε μου κάτι, κύριε Δρόσο. Θέλω να μου απαντήσετε ειλικρινά όμως. Μήπως η γυναίκα σας είχε σχέσεις με κάποιον άντρα? Κάποιον νεότερο ίσως? Και αν είχε θα το ήξερα. Ζούσαμε μαζί, αλλά είχαμε πολύ διαφορετικά ωράρια. Η Doriana ήταν ανεξάρτητη. Τώρα κάντε μου κι εσείς μια χάρη. Παρακαλώ. Θέλω να τη δω. Να δω τι της έκανε. Τελικά έχεις δίκιο, τον ήχη ήταν σπασμένο. Το ψάχνω ακόμη. Ελπίζω μόνο να μην είναι καρφωμένο στο λαιμό του δολοφόνου. Κοίτα τι όμορφη που είναι. Τι ωραίο δέρμα, δεν έχει παραλίγες ρητίδες έκφρασης. Γιατί αυτή σίγουρα έχει κάνει μπότοξ. Η τοξικολογική θα δείξει αλαντική τοξίνη. Δηλαδή πόσο είναι? Αν κρίνω από την κατάσταση της μέσης στη βάδα του δέρματος, αποκλείεται πάνω από 40. 52. Δεν το πιστεύω. Να μάθουμε τι έκανε, τι έτρωγε, να ξέρουμε κι εμείς. Εδώ μέσα πρέπει να είναι το μυστικό της ομορφιάς της. Έχεις άλλο? Το ενδιαφέρον πάντως βρίσκεται στις μαχαιριές. Σκέφτεσαι κάτι για το κίνητρο? Το χτύπημα στην πλάτη θα μπορούσε να θεωρηθεί ως ανταπόδοση κάποιας προδοσίας ίσως. Αυτό στην καρδιά εκδίκηση. Γιατί εκείνη έπαιξε μαζί του. Τη ράγησε. Θεωρητικά πάντα. Η καρδιά είναι το σύμβολο του έρωτα. Πολύ αρρωστημένο. Αν βρεις κάτι εδώ μέσα που δεν είναι αρρωστημένο, εγώ κερνώ το δείπνο. Αθηνά, είναι έξω ο άντρας της. Έτοιμασέ τη και άφησε τον μόνο του να τη δει. Σωστός ο τύπος. Ολοκένουργιο το παπουτσάκι. Δεν το πιστεύω αυτό που συμβαίνει, γαμώτο. Δεν το πιστεύω. Ξέρεις τι σκέφτομαι? Τι θα έλεγε η μαμά σου αν σε έβλεπε με το κόσκινο? Κορόιδευε εσύ. Αλλά νομίζω ότι μου έδωσε τη λύση. Ποια είναι η λύση? Ποια είναι η λύση? Μπορεί να πήγε αυτό τον ήχη. Ο Μάρκος είναι σίγουρος πως θα το βρούμε. Καλά.
Μπορώ να πάρω τα παπουτσάκια μου. Ποια άλλοι πάτησαν στον τόπο του εγκλήματος εκτός από εμάς? Ο δολοφόνος. Ναι, ναι, εκτός από αυτόν. Κοίτα, Λενιά, ξέρω ότι θες να κάνεις εντύπωση στον Μάρκο, αλλά μερικές φορές δεν γίνεται να βρίσκουμε αυτά που θέλει. Ηρέμησε λοιπόν. Το βρήκα. Τον ηχεί. Λενιά! Λενιά! Είχε έρθει στο αστεροσκοπείο πριν από 16 χρόνια. Ήταν αργά πριν κλείσουνε. Ο νυχτερινός ουρανός τη μάγεψε. Είχε απορίες. Νόμιζα ότι ήταν φοιτήτρια, αλλά αργότερα μου είπε ότι είναι 36 ετών. Είχαμε ραντεβού, το ένα έφερε το άλλο, την ίδια χρονιά παντρευτήκαμε. Της είπα ότι αν κάποιος ανακαλύψει ένα νέο αστέρι, μπορεί να του δώσει το όνομά του. Μου είπε πως αν ανακάλυπτα ένα, να το ονόμαζα Dorian Gray. Μου εξομολογήθηκε ότι ξέρει το μυστικό της αιώνιας νεότητας. Στην ουσία μου αποκάλυψε το πάθος της. Θα έκανε τα πάντα για να νικήσει το χρόνο. Σκέφτηκα ότι είναι λίγο παράξενη, αλλά τόσο όμορφη που δεν με ένοιαζε. Με το καιρό κατάλαβα ότι ήταν μόνη ιδέα. Ξέρετε ποιος ήταν ο Dorian Gray, κύριε Παπαλουκά? Το πιο γνωστό βιβλίο του Oscar Wilde. Ο ήρωας που πούλησε την ψυχή του στο διάβολο για να μείνει για πάντα νέος. Εκείνο σημαίνει νέος, ενώ το πορτρέτο του γερνούσε. Συνεχίστε, κύριε Ρώσο. Δεν μου αποκάλυψε ποτέ κανένα μυστικό. Ήταν ό,τι πολυτιμότερο είχε, δεν θα το μοιραζόταν με κανέναν. Και στα βιβλία της τι έγραφε? Μικρά μυστικά, όχι το μεγάλο. Dorian Gray, Doriana. Μήπως η αιμονή της ξεκίνησε από το όνομά της, κύριε Δρόσο? Οι αιμονές ξεκινάνε από την ψυχή μας, κύριε Παπαλουκά. Ύστερα άρχισε να γράφει τα βιβλία της. Στην αρχή δεν πουλάγε πολύ, ώσπου την κάλεσαν σε μια εκπομπή στην τηλεόραση. Εκεί, ένας πλαστικός χειρούργος της εξέτασε το λαιμό και τα αυτιά. Βεβαίωσε ότι δεν είχε υποστεί πλαστικές. Έγινε διάσημη σε μια νύχτα. Δημοσιογράφη, συνεντεύξε περιοδικά, εκπομπές, ρεπόρτερς έξω από το σπίτι μας. Η φήμη της έφτασε στο εξωτερικό. Της κάνανε πρόταση να ταξιδέψει στην Αμερική. Η μάνατζερ της της είπε ότι θα μεταφραστούν τα βιβλία της και ότι θα γίνει πλούσια. Και γιατί δεν πήγε? Είπε ότι το έκανε για μένα. Αλλά νομίζω ότι φοβόταν. Φοβόταν? Τι φοβόταν? Έλεγε ότι η μοίρα της είναι στην Ελλάδα και ότι δεν νιώθει καλά όταν είναι μακριά της. Μάλιστα. Και φυσικά εσείς δεν την πιέσατε να πάει. Ύστερα κλείστηκε στον εαυτό της. Η δημοσιότητα την τρόμαξε. Κουράστηκε και δεν ήθελε να εμφανίζεται πια. Έγραφε μόνο τα βιβλία της. Άρα μας λέτε ότι μπορεί να τη σκότωσε κάποιος για το μυστικό της? Δεν υπήρχε μυστικό. Η γιαγιά της ήταν Ρωσίδα. Πέθανε 110 ετών. Έμοιαζε για 80. Η μάνα της και ο πατέρας της σκοτώθηκαν σε ατύχημα. Είδα φωτογραφίες. Έμοιαζε τουλάχιστον 15 χρόνια νεότερη. Όλα αυτά είναι μια ωραία ιστορία, κύριε Δρόσο. Ένας μύθος. Δεν έχετε κάτι πιο συγκεκριμένο να μας πείτε? Είναι από την παρουσίαση του τελευταίου της βιβλίου. Είχε να εμφανιστεί καιρό, αλλά η μάνατζέρ της την πίεζε για εμπορικούς λόγους. Δείτε το. Μπορώ να φύγω? Ευχαριστώ πολύ. Τι λες? Εκείνη έμενε νέα, αυτός γερνούσε. Αυτό δεν το κάνει δολοφόνο. Εκείνη έχει αιμονή με την νεότητα, αυτός με την παρατήρηση. Πού το πας? Το τηλεσκόπιο στο μπαλκόνι του σπιτιού του ήταν ρυθμισμένο να βλέπει το κτίριο απέναντι, όχι τον ουρανό. Ειδονοβλεψίας. Παρακολουθούσε κάποιον? Την ίδια του τη γυναίκα, ίσως? Δεν ξέρω, αλλά αισθάνομαι ότι δεν μας τα είπε όλα.
Βρέθηκε τον ήχη. Ακόμα τίποτα. Καλημέρα. Εγκληματολογικό. Είσαι ο Γιώργος Ξηρής. Ναι, τι συμβαίνει. Μου είπαν ότι δεν είμαι ύποπτος. Δεν είσαι. Ακόμα. Αυτά τα παπούτσια φόραγες. Όχι. Τα έχω μέσα, έχουν λάσπες. Δεν τα έπινες. Όχι. Θα σε ελπίσουμε. Τώρα μπορείτε ένας-ένας να έρθετε για να υπογράψετε το κουφέτσιο. Αυτό όρθιζε τα μηνύα. Γιατί διατήρησες γυναίκες με ψέματα. Προκαλείς να υποπέσουν τα φανάσιμα μαθήματα. Την αυθία και την παντοδοξία. Κανείς δεν πάει κοντά στο όνομα του Θεού. Οι άνθρωποι πρέπει να γερνάνε. Πώς φαίνεται. Βρες ποιος είναι και φέρ' τον εδώ. Έγινε. Ναι. Οκ. Η Άννα βγαίνει δουλειά. Βρήκαν τον ήχη. Υπάρχει ένα μικρό αποτύπωμα από αίμα. Έχουμε DNA. Χάρη στην επιμονή της Λένιας. Ωραία. Ας βρούμε τώρα και έναν ύποπτο. Φράνσις Καραλή, μου είπαν ότι είστε από το εγκληματολογικό. Δημήτρης Αλασίδης. Είμαι συγκλονισμένη. Αυτό που συνέβη είναι τρομακτικό. Τρέμω από χθες. Καθίστε. Αν βοηθήσετε θα νιώσετε καλύτερα. Εγώ να βοηθήσω πώς. Έχουμε έναν ύποπτο. Αλήθεια ποιον. Μιλάω για τον άνθρωπο που έχει επιτεθεί φραστικά στη Δωρία Ναδρόσου και έχει κάψει ένα βιβλίο της. Α. Ήσασταν κι εσείς εκεί. Ναι. Καταλαβαίνετε για ποιο μιλάω. Ναι, αλλά αυτός... Όχι, δεν γίνεται. Δεν νομίζω, δεν μπορεί να έχει σχέση. Γιατί το λέτε αυτό. Είναι απλά ένας γραφικός άνθρωπος. Είμαι σίγουρη, αποκλείται να το έχει κάνει αυτός. Δώστε μου το όνομά του. Μανώλης, Τόφαρης. Αλλά σας λέω ότι αυτός δεν... Κυρία Καραλή, προσπαθείτε να μου πείτε κάτι. Τι να σας πω τώρα. Είμαστε πολύ σοβαρός εκδοτικός οίκος. Αλλά ακόμη και εμείς, καμιά φορά, χρησιμοποιούμε... Επικοινωνιακά τρίκ. Τέλος πάντων, όλο αυτό το σκηνικό το έστησα εγώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι θα ήταν άδικο να διαρρεύσει μια τέτοια πληροφορία. Ειδικά τώρα μετά το θάνατο της Δωριάνας. Καταλαβαίνετε, θα ήταν σαν μουτζούρα στα κείμενά της, σε ό,τι μας έχει αφήσει. Δώστε μου το τηλέφωνο του. Αστειεύεστε. Σας φαίνομαι να αστειεύομαι, κύριε Τόφαρη. Η αλήθεια είναι ότι όταν το είδα στην εφημερίδα, αναρωτήθηκα αν θα έβρισκα τον πελά μου. Γιατί αυτό? Γιατί εκείνη τη μέρα στην παρουσίαση του βιβλίου ήμουν λιγάκι υπερβολικός. Περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Αυτές ήταν οι οδηγίες. Πληρώνουν καλά και εγώ είμαι φιλότιμος. Το διασκεδάζεις, ε? Μήπως έχεις πάρει σοβαρά το παιχνίδι της τηλεόρασης. Μήπως αυτά που λες τα εννοείς. Όχι, καμία σχέση. Τη συμπαθούσα τη Δρόσου. Κρίμα που τη σκότωσα. Στυλό. Χθες από το μεσημέρι μέχρι αργά το βράδυ ήμουν στα πλάτα του Κουτσοδήμου. Είχαμε μία εκπομπή με θέμα της εκτρώσης. Ρίξαμε πολύ γέλιο. Ρωτήστε τον παραγωγό. Ήταν έξυπνοι. Οι περισσότεροι πανικοβάλλονται και ας ξέρουν ότι είμαι πληρωμένος. Θες να πεις ότι και εκείνη ήξερε. Εννοείται. Κάναμε πρόβα στα παρασκήνια και της είπα ότι θα είμαι λιγάκι επιθετικός. Αυτή το μόνο που είπε είναι ότι καλά, αλλά πρόσεξε, μην με κάψεις. Δεν ξέρω αν η Δρόσου είχε το μυστικό της νεότητας. Αλλά αυτό που ξέρω είναι ότι σίγουρα είχε μυστικό κύκλο. Μυστικό κύκλο? Την ίδια μέρα της παρουσίασης, στα παρασκήνια άκουσα κάτι. Ριάννα, δεν πρέπει να μείνουν εδώ. Έλα, απάντησέ μου. Θεραπεία μου είναι πανάκριβη. Δεν έχεις τα λεφτά. Έχω όσα λεφτά θέλεις. Σε παρακαλώ. Βάλε με στον κύκλο σου. Είσαι ακολική. Δεν σε είχα εμπιστοσύνη. Γερνάω, δεν το βλέπεις. Αν δεν με βοηθήσεις, θα αυτοκτονήσω. Το βράδυ, σπίτι σου, μετά τη μεσάνυχτα. Είσαι μόνη σου.
Ευχαριστώ. Την αναγνώρισα αμέσως. Ήταν η Μάνης, η πρώην Σταρελάς. Ευχαριστώ. Είχε πατήσει τα 40 και ο άντρας την παράτησε. Ήθελε και εκείνη να μάθει το μυστικό. Όλες θέλουν να μάθουν το μυστικό. Τι λες? Όταν συμπλέγεται όλο και περισσότερο. Έλεγξα για φίλες της. Δεν είχε καμία. Το μόνο που έκανε, καθόταν σπίτι, έγραφε τα βιβλία της και όταν έβγαινε έξω πήγαινε για γυμναστική και για γιόκα. Και αυτός λέει για μυστικό κύκλο. Ζήτα να ελέγξουν το αλωθή του. Και μάθε που μπορούμε να βρούμε τη μάνηση. Έχει κλειστεί στο δωμάτιό της και δεν θέλει να βγει. Κλαίει από χτες ιστερικά. Πείτε της πως είμαστε από το εγκληματολογικό. Για τη Δωριάννα, Γι' αυτό είναι έτσι. Τη λάτρευε σαν θεά. Ίσως αυτή να είναι η φανατική αναγνώστρια. Γι' αυτό θέλετε να δείχνετε νέες. Εγώ νόμιζα πως ευθένα το λέει μόνο ο καθρέφτης. Τι να την κάνεις την ομορφιά, αν δεν έχεις το κοινό να σε αποθεώσει. Σωστά. Κυρία Σοφή, είναι από το εγκληματολογικό. Θέλουν να βοηθήσουν, να βρουν ποιος σκότωσε την κυρία Δωριάννα. Πείστε με να πεθάνω. Κυρία Σοφή, σας παρακαλώ, ανοίξτε. Κυρία Μάνεση, ανοίγετε, σας παρακαλώ. Φύγε. Νομίζω πως έχω να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Κάτι που η Δωριάννα ίσως ήθελε να μάθετε. Δώστε μου ένα λεπτό, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ερευνούμε τη δολοφονία της Δωριάννας Δρόσου. Δεν με ενδιαφέρει πως πέθανε. Μου είπατε ότι ξέρετε κάτι που... Μου είπατε ψέματα, Μου είπατε ψέματα γιατί θέλετε τη βοήθειά μου. Εμένα όμως. Εμένα ποιος θα με βοηθήσει. Κυρία Μάνεση, είναι φανερό ότι χρειάζεστε βοήθεια. Αλλά σε τι? Πώς θα ζήσω χωρίς τη Δωριάννα. Χάρη σε εκείνη ζω. Χωρίς εκείνη μπορώ και κοιτάω ακόμα στον καθρέφτη. Είστε πολύ όμορφοι. Και νέα, σας είχε πει το μυστικό της? Μακάρι να μου το είχε πει. Και εσείς προφανώς δεν το ξέρετε. Με ποιο τρόπο σας βοηθούσε? Μου έδινε κάτι... Κάτι που έφτιαχνε η γιαγιά της στη Ρωσία. Ήταν ενέσιμο ή πόσιμο? Γιατί ρωτάτε? Είστε σίγουρα από το εγκληματολογικό? Μήπως θέλετε να μάθετε το μυστικό, μήπως είστε από καμιά φαρμακευτική εταιρεία? Λες και δεν θα μπορούσε να ήταν πλαστές. Οι εταιρείες θα έκαναν τα πάντα για να μάθουν το μυστικό. Πώς θα ζήσω? Πώς θα ζήσω, Φελίπε μου? Εμένα μου, Φελίπε. Είναι 13 χρονών. Ήταν άρρωστος και βαρύς. Και αναστήθηκε. Τώρα... Θέλετε να πείτε ότι... το ίδιο σκεύασμα το έπαιρνε και ο Φελίπε? Δεν θα ζούσε διαφορετικά. Πότε ήταν η τελευταία φορά που το πήρατε? Πριν 3 μέρες. 3 μέρες. Τι θα κάνουμε τώρα? Το χρειαζόμαστε, το καταλαβαίνετε? Το χρειαζόμαστε! Ηρεμήστε. Όλα θα πάνε καλά. Κυρία Μάνεση,
Πόσο σας κόστιζε αυτή η θεραπεία κάθε χρόνο? Έχετε υπολογίσει? Το βλέπετε εκείνο τον πίνακα? Δεν θα γεράσει ποτέ. Μακάρι να γινόταν το αντίθετο. Να μην γέρναγα εγώ και να γερνούσε ο πίνακας. Ξέρετε τι θα έδινα γι' αυτό? Ακόμα και την ψυχή μου στο διάβολο θα έδινα. Είναι ο Ντόριαν Γκρέι? Ο Ντόριαν Γκρέι πέθανε. Αυτή είναι η Δωριάννα. Η θεά μου. Λοιπόν, ο Τόφαρης πληρωνόταν για να επιτεθεί λεκτικά στη Δωριάννα. Έλεγξα το άλοθη του. Ισχύει. Η Μάνεση δεν είχε λόγο να σκοτώσει τη Δωριάννα. Εκτός αν εκείνη της έκοψε τη θεραπεία. Είμαι σίγουρη ότι θα έκανε τα πάντα για να την κρατήσει ζωντανή. Απ' την άλλη, ο άντρας της δεν έχει κανένα κίνητρο. Ή ακόμα κι αν έχει, εμείς δεν το έχουμε βρει. Άρα καταλήγουμε στο ότι η Δωριάννα παρασκεύασε ένα σκεύασμα το οποίο διακινούσε παράνομα. Σε κλειστό κύκλο και μόνο σε γυναίκες που πιστευόταν απόλυτα. Για να το κάνει αυτό σημαίνει ότι η Δωριάννα είχε κάποιο μυστικό. Ή αυτό που πουλούσε ήταν όντως παράνομο. Άρα μένει να βρούμε το σύνδεσμο με την αγορά παράνομων ουσιών. Εκτός και αν βρήκε πράγματι το μυστικό της νεότητας. Πίστεψέ με, κάτι τέτοιο δεν υπάρχει. Τουλάχιστον, όχι ακόμα. Και αν το είχε βρει, γιατί δεν το πούλησε η ίδια στην αγορά? Ίσως δεν ήταν φιλόδοξη. Ο άντρας της μας είπε ότι της έδιναν πάρα πολλά εκατομμύρια για να πάει στην Αμερική. Και αυτή δεν ήθελε. Ίσως κάτι φοβόταν. Μην ξεχνάμε ότι και η ίδια είχε κάνει νέες μπότοξ. Κάτι που προφανώς η πελάτησές της δεν το ήξερα. Είναι ξεκάθαρο. Εκμεταλλεύτηκε ένα δώρο που της έκανε η φύση και πουλούσε νερό για χρυσάφι. Αυτή υποβολή. Ναι. Έβρισκε γυναίκες πλούσιες, ευάλωτες, που θα δίναν τα πάντα για να μείνουν νέες, τους έδινε πλασίμπο και αυτές την ιδέα και μόνο. Μια στιγμή. Και ο Φελίπε. Ποιος είναι ο Φελίπε, ρε παιδιά? Ο σκύλος της. Μας είπε ότι του έδωσε από την ίδια ουσία και αυτός αναστήθηκε. Εκτός κι αν και σκύλοι αυτοί υποβάλλονται με πλασίμπο. Συγγνώμη. Χάθηκε ο κόσμος να παίρνατε ένα μικρό δείγμα ούρων από το σκυλάκι? Κοίτα να δεις που δεν το σκεφτήκαμε. Όχι, έχει δίκιο. Δείγμα από τα ούρα θα μας έδειχνε ακριβώς ποια ουσία έπιναν. Μόνο από ούρα? Οποιοδήποτε βιολογικό υγρό. Δάκρυα. Δάκρυα, είπες. Έχω κάτι για σένα. Ανακάλυψες το μυστικό της νεότητας, πες μου το και στορκίζομαι θα μείνει μεταξύ. Είσαι τρελή. Οκ, θες ανταλλάγματα, σ' ακούω. Σε κάλεσα, γιατί βγήκαν οι τοξικολογικές. Και είχες δίκιο. Αν μου δίνατε 1 ευρώ κάθε φορά που είχα δίκιο. Λοιπόν, στις τοξικολογικές βρήκα τσίτις ουσίες που ανιχνεύτηκαν και στο μοντέλο της μάνας. Ουσίες είπες? Εφεδρίνη. Καλά, σιγά την ανακάλυψη. Εφεδρίνη βρίσκομαι και σε αποσυμφορητικό για τη μύτη. Ναι, αλλά την παίρνουν και αθλητές για να κάψουν λίπος. Θεωρείται ντόπα, αλλά. Περίμενε. Η δεύτερη ουσία λέγεται AFH12. Ξέρεις τη χρήση της? Όχι. Χορηγείται για να καλύψει τη χρήση στεροειδών αναβολικών. Η AFH12 δηλαδή δεν είναι αναβολικό, αλλά βοηθάει στο να μην ανιχνεύονται αναβολικές ουσίες. Ακριβώς. Η Δωριάννα ήταν χημικός. Υποψιάζομαι ότι κατόρθωσε να φτιάξει μια ουσία από εφεδρίνη και αυξητική ορμόνη. Συνθετική? Ναι. Στο εξωτερικό η αυξητική ορμόνη έχει πάρει διαστάσεις μόδας. Πωλείται ακόμα και στο ίντερνετ. Για συνέχισε. Δίνεται σε ενέση μορφή και υποτίθεται ότι καθυστερεί η αναστέλη του γύρας. Μειώνει το σωματικό λίπος και αυξάνει τη μυϊκή και οστική μάζα. Ωραία, ρε παιδιά, να την πάρω κι εγώ, να μην σκοτώνομαι στο γυμναστήριο. Στην ουσία, η αυξητική ορμόνη αναγκάζει το πάγκρεας να παράγει μεγαλύτερες ποσότητες ινσουλίνης IGF-1, η οποία πέφτει στα επίπεδα του αίματος με τη γύρανση. Ναι, αλλά γιατί είναι παράνομη? Γιατί αυτή η ουσία είναι συνδεδεμένη με τον καρκίνο του προστάτη και του μαστού. Ειδικά σε γυναίκες που έχουν γενετική προδιάθεση. Είναι σίγουρο αυτό? Οι μελέτες αυτό δείχνουν. Αυτή η ουσία αναστέλει την προγραμματισμένη αυτοκαταστροφή των καρκινικών κυττάρων. Αντίθετα, αυξάνει τους μικρούς όγκους και την περαιτέρω αντοχή του στη χημειοθεραπεία. Ωραία. Άρα λοιπόν, μένει να αποδείξουμε ότι η Δωριάννα έδινε αυξητική ορμόνη μαζί με εφεδρίνη. Έναν πολύ επικίνδυνο συνδυασμό. Που μπορεί να σκοτώσει. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς εδώ. Πάντως, εγώ έχω συγκλονιστικά νέα. Okay. Μόλις με ειδοποίησαν, έγινε μια απόπειρα δολοφονίας. Θέλετε να μαντεύσετε από ποιον?
Ο Φελίπε δάγκωσε τη μάνηση. Δεν περίμενα κάτι καλύτερο από σένα. Ο Νικήτας Δρόσος επιτέθηκε με κουζινομάχηρο σε έναν νεαρό φοιτή του μήκους. Τον Κυριάκο Καλκάνη. Καλκάνης. Κάπου το έχω ακούσει το όνομα. Έπαιξε στις ειδήσεις. Πριν από ένα μήνα αποκλείστηκε από τους αγώνες για χρήση αναβολικών ουσιών. Και πώς είναι, θα ζήσει? Ο Δρόσος προσπάθησε να το χτυπήσει στην καρδιά. Ο Καλκάνης είχε καλά αντανακλαστικά, αντέδρασε και το χτύπημα το βρήκε πιο κάτω, ανάμεσα στα πλευρά. Κύριε Δρόσο, καταλαβαίνω τη συντριβή σας. Η γυναίκα σας είχε σχέση με ένα νεότερο άντρα, 27 χρονών. Το χειρότερο όμως είναι ότι καταφέρατε να σκοτώσετε τη γυναίκα σας. Αλλά αυτός θα παραμείνει ζωντανός. Θέλατε να το σκοτώσετε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, έτσι δεν είναι? Μια μαχαιριά στην καρδιά και μια στην πλάτη. Αναρωτιέμαι αν θα παραδεινόσασταν ή θα αφήνατε σε εμάς να λύσουμε το μυστήριο. Κύριε Δρόσο, εδώ που φτάσαμε, σας συμβουλεύω να ομολογήσετε. Συγγνώμη, έχει έρθει ο δικηγόρος του κυρίου. Ο πελάτης μου θα μιλήσει πρώτα μαζί μου. Χρήστος Ουρανίδης, δικηγόρος. Είναι πελάτης μου και φίλος μου από τα παλιά. Δεν θα πει λέξη. Παρακαλώ, μας αφήνετε μόνος. Κύριε Ουρανίδη, έχετε 10 λεπτά. Άστο. Άστο. Σε χρονομετρό. Κύλησαν οι δείχτες. Η τύχη του προτάρη. Η δικαιολογία του ανίκανου. Όπα. Ο τύπος την παρακολουθούσε. Νομίζω ότι έχουμε το κίνητρο. Είστε έτοιμοι? Ναι. Ο πελάτης μου παραδέχεται την απόπειρα δολοφονίας εναντίον του Καλκάνη. Όμως δεν σκότωσε αυτός την γυναίκα του. Αλλά ποιος? Μίλα του. Δεν φτάνει που μου την πήρε. Τη σκότωσε. Ποιος, κύριε Δρόσο? Τι δεν καταλαβαίνετε, κύριε? Ο Καλκάνης σκότωσε τη Δωριάνα. Όταν πήγα στο νεκροτομείο και την είδα, είδα πως την έσφαξε. Υποσχέθηκα να τον πληρώσω με το ίδιο νόμισμα. Και έτσι στρέψατε τις ερευνές μας εναντίον του Τόφαρη, για να πάρετε το όνομα στα χέρια σας. Γιατί τη σκότωσε, κύριε Δρόσο? Ξέρετε και το κινητρό του? Η Δωριάννα είχε ξεφύγει. Έπαιζε μαζί του. Τον εγκατέλειψε. Και αυτός την σκότωσε. Πρώτη φορά τα ακούτε? Πόσο καιρό το ξέρατε? Εδώ και ένα χρόνο. Η Δωριάννα τα τελευταία χρόνια είχε χάσει το ενδιαφέρον της για τα αστέρια. Την ενδιαφέρε μόνο η διατροφή της, η γυμναστική της και η γιόγκα. Ξαφνικά άρχισε να ενδιαφέρεται πάλι. Τι κοιτάζεις τόση ώρα? Νομίζω ότι βρήκα ένα νέο αστέρι. Ναι. Το τηλεσκόπιο ήταν στο σημείο που το είχε αφήσει. Όμως η εστίαση δεν ήταν για να βλέπει τον ουρανό, αλλά κάπου πιο κοντά. Κοίταξε να δω. Πράγματι, είχε ανακαλύψει ένα νέο αστέρι. Πόσα άλλα άραγε πριν από αυτόν. Την παρακολούθησα. Τους είδα μαζί. Ξανά και ξανά και ξανά. Τέλος αποφάσισα να την αφήσω να το ζήσει. Ήταν ανέμενη. Σαν έφηβη. Άφηναν τις κουρτίνες ανοιχτές. Κι εγώ απλώς έβλεπα. Εδώ έχουμε μεγάλα δράματα. Αυτός έπιασε τα πράσα, ε. Λέει πως ο Καλκάνης σκότωσε τη γυναίκα του. Έχουμε κι άλλα νέα. Τι?
Μάλλον ξέρουμε το κίνητρο. Ο Χάρης είναι στο νοσοκομείο, μίλησε με τον Καλκάνη. Του είπε ότι άφησε τη Δωριάννα επειδή τον κατέστρεψε. Πώς? Του υποσχέθηκε ότι θα του δώσει μια ουσία που θα τον βοηθούσε να σπάσει όλα του τα ρεκόρ. Μια ουσία που δεν ανοιχνεύεται από τον doping control. Και? Τον βρήκανε από τον πρώτο έλεγχο. Τον απέκλεισαν από τους αγώνες για 3 χρόνια. Να πάρουμε DNA από τον Καλκάνη και τον Δρόσο. Μόνο έτσι θα μάθουμε την αλήθεια. Μας πει να πάρουμε DNA. Κύριε Δρόσο, είπατε ότι παρακολουθούσε η γυναίκα σας. Ανακαλύψατε και κάτι άλλο? Δωριάννα είχε νοικιάσει μια αποθήκη. Μια μέρα πήγαμε έναν κεδαρά. Αυτό εδώ είναι μπότοξ. Για δική της χρήση. Αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι. Αυτό είναι αυξητική ορμόνη. Βρήκαμε το μυστικό της νεότητας. Σταμάτησε με πριν κλέψω καμιά κούτα. Μάλιστα. Για κοίτα κι αυτό. Είναι ανοιγμένο, ε. Κάποιος το έχει τρυπήσει με βελόνα. Σαν να πήρε λίγο για να το ελέγξει. Αυτό ακριβώς το κάνουμε κι εμείς. Άννα, είσαι έτοιμη? Ναι. Αλλά φοβάμαι ότι θα σας απογοητεύσω. Γιατί? Τι σημαίνει? Λοιπόν, αυτά είναι τα αποτελέσματα DNA. Από τον Καλκάνη και από τον Δρόσο. Τα συνέκρινα με τον ήχο της Δωριάννας. Δεν είναι ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. Για να είμαι σίγουρη, έκανα σύγκριση και με DNA που πήρα το μαντήλι της μάνας που μου φέρεις. Δεν είναι ούτε αυτή. Τότε ποιος μπορεί να το κάνει? Δεν ξέρω. Έχετε σκεφτεί πως είναι κάποιος τρελός που τον παρακολουθούσε στο πάρκο? Κάνεις. Με τόσους ανθρώπους να τρέχουν πίσω από τη Δωριάννα, απορώ ποιος άλλος ήξερε για την αποθήκη εκτός από τον άντρα της. Βρήκες αποτυπώματα? Πεντακάθαρα. Θέλω καθημερινή αναφορά για την ψυχική υγεία του πελάτη μου. Στην κατάσταση που βρίσκεται, φοβάμαι μήπως κάνει καμία τρέλα. Πείτε μου κάτι, κύριε Ουρανίδη. Ξέρετε αν η Δωριάννα είχε κι άλλες παράλληλες σχέσεις στο παρελθόν? Αν το ήξερα, θα το είχα πει στον Νικήτα. Είναι αδερφικός μου φίλος. Α, τόσο πολύ? Ναι, βέβαια. Γνωριζόμαστε από παιδιά. Εγώ τους πάντρεψα. Και αυτοί βάφτισαν την κόρη μου. Δηλαδή, βλεπόσασταν πολύ συχνά? Παλαιότερα, ναι. Τα τελευταία χρόνια σταματήσαμε. Γιατί αυτό? Η Δωριάννα είχε κακή επιρροή στη γυναίκα μου. Δηλαδή? Δεν έχει σημασία πια. Ήθελε και η γυναίκα σας να μάθει το μυστικό της νεότητας? Δεν θα της ήταν χρήσιμο πια. Γιατί? Η γυναίκα μου πέθανε από καρκίνο του μαστού πριν από 2 μήνες. Λυπάμαι. Ήτανε άδικο. Πολύ άδικο. Λοιπόν, θα περιμένω τηλεφωνήμα σας. Λένια, θέλω να μάθεις τα πάντα για αυτό το δικηγόρο. Ναι. Τον Ουρανίδη. Ναι, μήπως θα μπορούσατε να μας δώσετε μερικές πληροφορίες που θα ήταν χρήσιμες? Ωραία. Μπορείτε να μου πείτε τη διεύθυνσή του? Ναι. Συγγνώμη που άργησα. Έχουμε τίποτα καινούριο? Πολλά. Κάθισε, Δημήτρη, Άννα, ξεκίνα. Ανέλησα τα σκευάσματα που βρήκαμε στην αποθήκη της Δωριάννας μαζί με τη Λένια. Με αυτά έφτιαχναν ένα κοκτέιλ από εφεδρίνη, αυξητική ορμόνη και μια ουσία που λέγεται υδροχλωρική φλουοξετίνη. Γνωστό την καταθλιπτικό που ανεβάζει πάρα πολύ τη διάθεση. Και έτσι εξηγείται η διάθεση μεσηλίκων που ένιωθα σαν παιδιά. Το σίγουρο είναι ότι έπαιζε με την υγεία τους. Λένια. Ήμουν πολύ τυχερή. Μίλησα με ένα φίλο μου δικηγόρο που γνωρίζει πολύ καλά τον Ουρανίδη. Μου είπε ότι τον τελευταίο καιρό έψαχνε στο ίντερνετ και ρώταγε διάφορους γιατρούς για να μάθει για τον καρκίνο του μαστού. Κυρίως τι τον προκαλεί. Πριν ή μετά το θάνατο της γυναίκας του? Μετά. Σαν να έκανε τοξικολογική σε φάντασμα. Όλοι τον καταλάβαιναν. Καταλάβαιναν την αιμονή που είχε, το λυπόντουσαν.
Μάλιστα, μερικοί πίστευαν ότι κάτι είχε υποψιαστεί και ότι θα προχωρούσε σε μήνυση. Τα αποτυπώματά του ήταν παντού στην αποθήκη. Ήταν ο πρώτος που είχε ανακαλύψει το μυστικό της Δωριάνας. Μιλήσαμε και με έναν φίλο του γιατρό. Αυτός του σύστησε ένα Αμερικάνο ερευνητή, ο οποίος του έδωσε ακριβώς την απάντηση που ήθελε. Δηλαδή? Του εξήγησε ότι οι γυναίκες με αλλοιώστα γονίδια BRCA1 και BRCA2, αν χορηγηθεί αυξητική ορμόνη, είναι πολύ πιθανό να εμφανιστεί καρκίνος του μαστού. Φαίνεται πως αυτή είναι η ετοιμιγωρία για τη θανατική καταδίκη της Δωριάνας. Τη σκότωσε γιατί θεώρησε υπεύθυνη για το θάνατο της γυναίκας του. Καλημέρα, κύριε Ουρανίδη. Γνωριζόμαστε. Γνωριζόμαστε όμως μαζί. Εσείς εδώ. Α, τι έγινε? Έγινε ότι είστε δικηγόρος, κύριε Ουρανίδη, όχι δικαστής. Και λοιπόν, τι θέλετε να πείτε? Πρέπει να μας ακολουθήσετε. Κύριε Ουρανίδη, είστε δικηγόρος. Και μάλιστα καλός. Θα ξέρετε ότι με τα στοιχεία που διαθέτουμε μπορούμε να βγάλουμε άδεια για εξέταση DNA. Καθώς μπαίνατε, πρόσεξα μια αμοιχή πίσω στο σβέρκο σας. Προφανώς δεν κοπήκατε στο ξύρισμα. Κύριε Ουρανίδη, πιστεύετε ότι η Δωριάνα σκότωσε τη γυναίκα σας αθελά της? Αθελά της? Σε ένα δηλητήριο και το ήξερε. Ήταν απατεώνας, διαφθορέας, δολοφόνος. Στο εξωτερικό όμως η αυξητική ορμόνη πουλιάται ελεύθερα. Δεν έχει αποδειχθεί ότι... Δεν καταλαβαίνετε. Δεν ξέρετε τι μας έκανε. Η Δωριάνα μας έκλεισε το σπίτι. Μου πήρε την οικογένειά μου, την ευτυχία μου και όλα αυτά για να γίνει πλούσια. Όλες τις ζήλευαν. Όλες ήθελαν να τις μοιάσουν. Να είναι 50 και να φαίνονται 30. Στην αρχή ξελόγιασα τη γυναίκα μου με την ιδέα της αιώνιας ομορφιάς. Μέσα σε 3 χρόνια ξόδεψε όλα τα χρήματα, αγοράζοντας αυτά τα δηλητήρια. Ύστερα άρχισαν τα γυμναστήρια, οι κρέμες, τα ρούχα, τα κοσμήματα. Είχε πια μεγάλη αιμονή με την ομορφιά της. Στο τέλος έκανε μόνο με γυναίκες που είχαν την ίδια αιμονή. Χωρίς να το καταλάβω, άρχισε να διαφθείρει και την κόρη μου. Ύστερα ήρθε η έντονη ζωή. Έκανε πια παρέα μόνο με νεότερους άνδρες. Δικηγόροι μερικοί, που τους ήξερα. Την έπιασα να έχει σχέσεις με έναν από αυτούς. Με απατούσε. Με έκανε ρεζίλι. Η γυναίκα μου έχασε την ψυχή της, κυνηγώντας την αιώνια νεότητα. Ύστερα αρρώστησε. Καρκίνος του μαστού. Πέθανε πρώτου μπορέσω να τη σώσω. Μόλις έμαθα το μεγαλύτερο μυστικό της Δωριάνας. Και? Γεννήθηκε στη Μόσχα από μητέρα Ρωσίδα, σωστά? Ναι. Λοιπόν, πήρα ένα φάξ από τη Μόσχα μόλις. Λέει πως είχε γίνει λάθος η πλαστογραφία. Γεννήθηκε το 1969. Δηλαδή ήταν μόλις 38 ετών. Ε? Λοιπόν, ό,τι και να ήταν, το εκμεταλλεύτηκε με τον καλύτερο τρόπο. Ήταν η μόνη γυναίκα στον πλανήτη που αντί να κρύβει χρόνια προσέθεται. Μάλιστα. Έξυπνο, ε? Κανείς δεν θα μπορούσε να το φανταστεί. Γι' αυτό δεν ήθελε να πάει στην Αμερική. Εκεί θα της έκαναν τη ζωή φίλο και φτερό. Όχι όπως εδώ, που ό,τι δηλώσεις είσαι.